χωρίς αντίτιμο, χωρίς μητρό, χωρίς κανένα έλεγχο. Οποιοςδήποτε θέλει 24 ώρες το 24ωρο, φέρνει το βιβλίο από το σπίτι του, το σημαδεύει με κάποιο τρόπο, αυτοκόλλητο, ανταλλαξέ το, αφιέρωση μέσα στο βιβλίο, οτιδήποτε θα το διαφυλάξει από την κερδοσκοπία, το αφήνει στο ραφάκι και παίρνει ένα άλλο. Στόχος μας είναι η δημιουργία ενός δικτύου ανταλλακτικών βιβλιοθηκών. Για την ώρα έχουμε 4, αλλά ελπίζουμε ότι κάθε πλατεία κάποια στιγμή θα μπορεί να έχει τη δικιά της ανταλλακτική βιβλιοθήκη. Η ανταλλακτική βιβλιοθήκη που βάλαμε σήμερα στην πλατεία Δεξαμενής στο Κολονάκι είναι η πρώτη από μια σειρά που θα τοποθετηθούν σε όλες τις γειτονιές της Αθήνας, έτσι ώστε να φέρουμε τον κόσμο κοντά στο βιβλίο.